Σε πειράζει, τι σου είπε. Ναι, σε καλώνα. Καλώνα είπε. Γαμιόλα είπε. Ναι, το κουστέ. Αυτός ο Πούστης. Αφού είσαι ωραίο μωρό ρε παιδί μου. Στείλε μου ένα φυλάκι. Αρεφό μου παρέσει. Στείλε μου ένα φυλάκι. Αρεφό μου παρέσει εμένα. Σε παρέσει εσένα. Γιατί? Αυτό που έμεινε εμένα. Θα σε παρέσει ο αδελφός σου. Και εσύ ανήλικο κορίτσι πού πηγαίνεις. Πού πηγαίνεις ανήλικο κορίτσι. Τρελοκόριτσο. Εσύ πήγε εμένα. Τρελοκόριτσο λέω. Καλό κορίτσι. Όχι εμένα εσύ. Εκείνο το μπούς άμα το πιάσω, ξέρεις τι θα του κάνω. Τι θα του κάνω. Θα του γάμισω το χολαράκι. Τι μωρό που στείλε μου ένα φυλάκι να φύγω, έλα. Όπο μανάρι μου, ανάρι μου. Κουκλάρα είσαι. Τι βλέμμα είναι αυτό. Τι θέλεις γάλα. Πού να το βρω, δεν άρμεξα την Αγελάδα σήμερα κοπέλα μου. Είσαι εσύ, αστέρις. Άντε, στείλε μου άλλο ένα φυλάκι να φύγω, άντε. Πω. Γλύκα, γεια.